Πάμε να δούμε 4 πολύ χρήσιμα tips σχετικά με την περιποίηση τραυμάτων. Tip νούμερο 1. Σταμάτα να χρησιμοποιείς οξυζενέ. Όταν ήμουν παιδί, έβλεπα τις φυσαλίδες και τον αφρό που σχηματίζονταν στην περιοχή του τραύματος και φανταζόμουν το οξυζενέ να εξουδετερώνει κάθε πιθανό μικρόβιο που είχε τολμήσει να επιμολύνει την περιοχή. Στο μυαλό μου, όσο εντονότερο ήταν το τσούξιμο, τόσο καλύτερη δουλειά έκανε το οξυζενέ και τόσο περισσότερα μικρόβια σκότωνε. Αλλά άλλο η φαντασία και άλλο η πραγματικότητα. Έχει πια αποδειχθεί ότι το οξυζενέ περισσότερο κακό κάνει παρά καλό. Το οξυζενέ δεν είναι καθόλου επιλεκτικό στη δράση του και πέρα από βακτήρια μπορεί να βλάψει υγιή κύτταρα του δέρματος που είναι σημαντικά για την επούλωση. Χαρακτηριστικά παραδείγματα αποτελούν τα κερατινοκύτταρα, οι ινοβλάστες και κύτταρα του ανοσοποιητικού συστήματος όπως τα ουδετερόφυλλα και τα μακροφάγα. Φυσικό επακόλουθο της τοξικής αυτής δράσης σε υγιή κύτταρα είναι να καθυστερεί η πολύ σημαντική διαδικασία της επούλωσης. Μελέτες έχουν δείξει ότι ακόμα και μικρές συγκεντρώσεις οξυζενέ αναστέλουν τον πολλαπλασιασμό των κερατινοκυττάρων και καθυστερούν με αυτόν τον τρόπο την επούλωση. Θα μου πεις τώρα, τι να κάνω, έχουμε μάθει εδώ και χρόνια να χρησιμοποιούμε το οξυζενέ. Υπάρχουν και άλλες εναλλακτικές που μπορούμε κάλλιστα να τις εφαρμόσουμε και είναι πολύ φιλικότερες προς το δέρμα μας. Οι περισσότερες πληγές μικρού σχετικά μεγέθους που προκύπτουν στο σπίτι ή στο σχολείο αρκεί να καθαριστούν με καθαρό τρεχούμενο νερό ή με αποστηρωμένο φυσιολογικό ορό αν αυτός είναι διαθέσιμος. Έχει νόημα να χρησιμοποιήσεις κάποιο αντισηπτικό διάλειμμα μόνο αν υπάρχει υψηλός κίνδυνος μόλυνσης της πληγής, δηλαδή αν δεις μια πληγή η οποία είναι εμφανώς βρώμικη. Αν επιλέξεις να χρησιμοποιήσεις κάποιο αντισηπτικό διάλειμμα, μια πολύ καλή και σχετικά ασφαλής επιλογή είναι το διάλειμμα χλωρεξιδίνης 0,05%, το οποίο είναι αποτελεσματικό έναντι μεγάλου εύρους βακτηρίων και την ίδια στιγμή δεν φαίνεται να καθυστερεί την επούλωση. Tip νούμερο 2. Προτίμησε να καλύπτεις τις πληγές με κάποιο επίθεμα παρά να τις αφήνεις ανοιχτές στον αέρα. Όταν ήμουν μικρός, με είχαν συμβουλεύσει σε αρκετές περιπτώσεις να αφήσω κάποια πληγή ανοιχτή στον αέρα για να επουλωθεί πιο γρήγορα. Τα σύγχρονα ερευνητικά δεδομένα όμως υποστηρίζουν ότι τις περισσότερες φορές είναι προτιμότερο να καλύπτουμε τις πληγές με κάποιο επίθεμα. Πρώτα απ' όλα, η χρήση επιθέματος διατηρεί την υγρασία στην περιοχή, η οποία είναι απαραίτητη για την κυτταρική αναγέννηση και τη γρηγορότερη επούλωση. Επιπλέον, τα επιθέματα καλύπτουν την περιοχή του τραύματος και την προστατεύουν από βακτήρια, βρωμιά και περαιτέρω τραυματισμούς. Tip νούμερο 3. Μην χρησιμοποιείς πάγο, οδοντόκρεμα και γιαούρτι πάνω σε εγκάβματα. Η τοποθέτηση πάγου πάνω στην περιοχή του εγκάβματος μπορεί να προκαλέσει περαιτέρω βλάβες στο ήδη τραυματισμένο δέρμα, να εμφανιστούν δηλαδή κρυοπαγήματα. Τόσο η οδοντόκρεμα όσο και το γιαούρτι δεν είναι αποστηρωμένα προϊόντα και έτσι αυξάνεται η πιθανότητα μόλυνσης της περιοχής. Όπως είπαμε και σε προηγούμενο βίντεο, η οδοντόκρεμα παγιδεύει θερμότητα στην περιοχή και μπορεί να προκαλέσει βλάβες ακόμα και σε βαθύτερους ιστούς και επιπλέον επειδή έχει αρκετά χημικά είναι πάρα πολύ πιθανό να προκαλέσει και κάποιο ερεθισμό. Σύμφωνα με μια έρευνα που πραγματοποιήθηκε σχετικά πρόσφατα στην Ελλάδα, μόνο λίγο πάνω από το 10% των ενηλίκων γνωρίζουν πώς να περιποιηθούν σωστά ένα έγκαυμα. Τι χρειάζεται λοιπόν να κάνουμε για να αντιμετωπίσουμε ένα έγκαυμα πρώτου ή δευτέρου βαθμού? Το πρώτο που έχεις να κάνεις είναι να τοποθετήσεις την περιοχή κάτω από δροσερό τρεχούμενο νερό για 10 με 20 λεπτά προκειμένου να απομακρυνθεί η θερμότητα από την περιοχή. Το δροσερό νερό έχει επιπλέον καταπραϊντική δράση, βοηθάει δηλαδή με τη διαχείριση του πόνου και ξεπλένει την περιοχή απομακρύνοντας ρύπους και μικρόβια που μπορεί να προκαλέσουν μόλυνση. Επίσης, αρκετά ερευνητικά δεδομένα υποστηρίζουν τη χρήση προϊόντων με αλόι βέρα. Αυτά τα προϊόντα φαίνεται να καταπραίνουν τον πόνο όταν εφαρμόζονται σε ένα έγκαυμα πρώτου ή δευτέρου βαθμού και επιπλέον επιταχύνουν τη διαδικασία της επούλωσης του εγκάβματος. Και κάτι για το τέλος, αν σχηματιστούν φουσκάλες στην περιοχή, κάτι που τυπικά συμβαίνει στα εγκάβματα δευτέρου βαθμού, μην τις σπάσεις σε καμία περίπτωση. Η πρακτική αυτή αυξάνει τις πιθανότητες μόλυνσης και καθυστερεί τη διαδικασία της επούλωσης. Tip νούμερο 4. Αν πάθεις θλάση ή διάστρεμα, ξεκίνα αμέσως παγοθεραπεία, καθώς συμβάλλει καθοριστικά στη μείωση του ειδήματος και της φλεγμονής. Η τοποθέτηση πάγου στην περιοχή φαίνεται να είναι ιδιαίτερα ωφέλιμη τις πρώτες 2 με 3 μέρες μετά τον τραυματισμό. Και βέβαια για να έχει αποτέλεσμα πρέπει να γίνεται σωστά. Σε καμία περίπτωση μην εφαρμόζεις τον πάγο απευθείας στο δέρμα, καθώς αυτό θα προκαλέσει κρυοπάγημα.
Τύλιξε τον πάγο ή την παγοκίστη με ένα λεπτό ύφασμα και εφάρμοσέ το στην περιοχή για 10 με 20 λεπτά κάθε 2 με 3 ώρες. Αυτά ήταν λοιπόν τα 4 tips που ήθελα να παρουσιάσω. Ελπίζω να έμαθες κάτι που δεν ήξερες. Ήμουν ο Δημήτρης από το Υγεία στο Σπίτι. Τα λέμε σύντομα σε κάποιο επόμενο βίντεο.